Πετάει ο γάιδαρος. Δεν πετάει. Μπορείς να σκουπίσεις και να σφουγγάρισεις μόνο με ένα πέρασμα. Κι όμως μπορείς. Όπως ήδη ξέρουμε, σκούπες stick μπορεί να λειτουργήσουν το ίδιο αποδοτικά με μια ηλεκτρική σκούπα, προσφέροντας παράλληλα την άνεση και την ευκολία που συναντάμε σε ένα σκουπάκι χειρός. Αυτό που ίσως δεν γνωρίζουμε είναι ότι πλέον μπορούν να σκουπίσουν υγρά και να σφουγγαρίσουν από πάνω, εξοικονομώντας χρόνο και φυσικά χρήματα. Ενώ κάνουν όλη τη διαδικασία ακόμα πιο ξεκούραστη και πιο ξένιαστη. Σήμερα λοιπόν δοκιμάζουμε μια νέα σκούπα της IQ φυσικά, την Aquamax VC992, που πρόκειται για μια premium συσκευή, η οποία απευθύνεται σε άτομα που θέλουν να επενδύσουν σε μια σφουγγαρίστρα και σκούπα stick μαζί παρακαλώ. Καθώς μπορεί να σκουπίσει υγρά και στερεά και να σφουγγαρίσει ταυτόχρονα, χωρίς να απαιτεί διαχωρισμό των ρήπων. Τι είπε ο άνθρωπος. Τι freak unboxer όμως θα ήμουν χωρίς το unboxing, ψιλοκατάλαβες. Πάμε λοιπόν να την ανοίξουμε. Μέσα στο κουτί βρήκα την ίδια τη σκούπα φυσικά, ένα μπουκάλι απορρυπαντικού, βούρτσα και αποσπόμενο ρόλερ για εύκολο καθαρισμό και καπάκια προστασίας, όπως και τη βάση στήριξης μαζί και με δύο αριστερά και δεξιά εξαρτήματα για να μπορεί να στηρίζεις έξτρα περιφερειακά του. Η σκούπα έχει πραγματικά πολύ ωραία και πλούσια χαρακτηριστικά. BLDC μοτέρ με ισχύ 220W, αυτονομία έως και 46 λεπτά, με μια πλήρη φόρτιση των 4-5 ώρων, σύστημα διπλού δοχείου νερού με χωρητικότητα κάδου καθαρού νερού 700 ml και συλλογής βρώμικου νερού 800 ml. Φίλτρο HEPA Smart, σύστημα HMI οθόνης με φωνητικές ειδοποιήσεις που πραγματικά σε διευκολύνουν στο everyday σου. Και αφού κάναμε το unboxing, το πατροπαράδοτο και το σωστό όπως έπρεπε εδώ στο Scrooge, πάμε να δούμε τη σκούπα σε δράση. Από την πρώτη στιγμή που την έπιασα στα χέρια μου, κατάλαβα ότι είναι σχεδιασμένη για άνετη χρήση. Οι premium λεπτομέρειες και η στιβαρότητα της κατασκευής της μου έδωσαν την αίσθηση ότι η συσκευή είναι ελαφριά, αλλά όχι υπερβολικά ώστε να μοιάζει φθηνή. Το χερούλι έχει πάρα πολύ καλή λαβή και πολλά έξτρα κουμπάκια που σε εξυπηρετούν στο everyday σου και η περιστρεφόμενη κεφαλή της επιτρέπει να μπαίνει κάτω από έπιπλα χωρίς καθόλου πραγματικά κόπο. Το λευκό της χρώμα με λεπτομέρειες στο γκρι και το μαύρο δίνουν μια κοπισή έτσι και σύγχρονη εμφάνιση που δεν βρίσκεις συνήθως σε τέτοιου είδους σκούπες. Από θέμα αντοχής, μετά από 10 περίπου μέρες χρήσης, δεν παρατήρησα κανένα σημάδι φθοράς ή άλλες αλλοιώσεις επάνω στα πλαστικά του, παρόλο που έφαγε αρκετό ξύλο, να το λέμε και αυτό. Οι αρθρώσεις της κεφαλής είναι ανθεκτικές. Το σώμα της δεν τρίζει και τα δοχεία νερού εφαρμόζουν πραγματικά τέλεια χωρίς διαρροές. Πάμε τώρα να αναφέρουμε κάποια πράγματα για τις επιδόσεις και τον καθαρισμό που παρατήρησα. Τη δοκίμασα σε διάφορες επιφάνειες: ξύλο, μάρμαρο και πλακάκι. Σε όλες τις περιπτώσεις η απόδοσή της ήταν πραγματικά εξαιρετική, διότι και ρόλαρε μέσα στο σπίτι πάρα πολύ εύκολα και στην ουσία μου απορροφούσε κατευθείαν την πιο παραμικρή σκόνη μέχρι και την πιο χοντρή βρωμιά που μπορούσαν να μου έχουν κάνει τα κατοικίδια μου. Πιο συγκεκριμένα, στο ξύλο δεν παρατήρησα γραζουνιές. Μάρμαρο, πολύ αποτελεσματικό σκούπισμα και σφουγγάρισμα χωρίς πραγματικά να αφήνει σημάδια και ίσα ίσα παρατήρησα ότι ρε παιδάκι μου έτσι λίγο το αναζωογονεί με το ρόλερ κιόλας, σαν να το τρίβει και να το γυαλίζει. Οπότε του προσθέτει και μία έξτρα γυαλάδα. Και πλακάκι, ιδανική επιφάνεια για αυτή πραγματικά τη σκούπα, δεν χαμπαριάζει τίποτα. Πάμε πιο αναλυτικά να σου δείξω με τι τη δοκίμασα. Σκόνη και δημητριακά. Τα ρούφηξε αμέσως ακόμα και στις δύσκολες γωνίες. Και πραγματικά είναι σαν να μην περνάει σκούπα από ένα, ρε παιδάκι μου. Επίσης δοκίμασα ομό αυγό, δεν περίμενα να το καθαρίσει τόσο γρήγορα. Και το αγαπημένο μου φαγητό, μακαρόνια με σάλτσα. Η σκούπα απέδειξε ότι δεν κολλάει σε δύσκολες καταστάσεις. Πραγματικά πήρε στον κάδο και τα μακαρόνια και το τυράκι και την πολύ ωραία σάλτσα που είχα φτιάξει. Σημαντική λεπτομέρεια για αυτή τη σκούπα βέβαια είναι ότι δεν χρειάζεται να διαχωρίσει τα υγρά. Άρα σημαίνει ότι καθώς κάνει την αναρρόφηση, δεν πάνε στον ίδιο κάδο καθαρά και βρώμικα νερά, οπότε ανακυκλώνει στην ουσία βρώμικο νερό. Ξεχωριστό κάδο για τα βρώμικα νερά και τα λίματα όλα. Και έχεις πάντα καθαρό νερά και μια χαρά για να σκουπίζεις όλο το σπίτι. Η LED οθόνη αφής με φωνητικές ειδοποιήσεις. Βεβαίως έχει φωνητικές ειδοποιήσεις. Ποιο είναι το πλεονέκτημα εδώ? Ότι σε ενημερώνει για την κατάσταση της σκούπας, πότε χρειάζεται να γεμίσετε το δοχείο νερού ή πότε είναι η ώρα για τον αυτοκαθαρισμό της σκούπας, γιατί έχει και αυτοκαθαρισμό. Μιλώντας για τον αυτοκαθαρισμό πιο συγκεκριμένα, αυτή η λειτουργία πραγματικά σωτηρία. Δεν χρειάζεται να βγάζεις το ρόλερ, να πηγαίνεις στη βρύση, τίποτα. Με το πάτημα ενός κουμπιού και από την ώρα που μπει επάνω στη βάση, τάκ, μπαμ, γεια σας. Άρα, ποιο το όφελος εδώ? Τη βάζεις επάνω, την καθαρίζεις και συνεχίζεις το σκούπισμα και το σφουγγάρισμα ταυτόχρονα. Τι άλλο πια θα κάνει αυτή η σπαθιά να κάνει, παιδιά?
Και θα μου πεις, αφού κάνεις πρώτα subscribe εδώ στο κανάλι του Scrooge και αφού πρώτα κάνεις και like, πώς καθαρίζει? Το έχεις πιο αναλυτικά σαν διαδικασία? Βεβαίως, τι είμαστε εδώ, τίποτα τυχαίοι. Ρίχνει καθαρό νερό στον κρίνηρο. Ξεπλένει τους σωλήνες με απορρυπαντικό. Μαζεύει το βρώμικο νερό στο ειδικό δοχείο. Το αποτέλεσμα, η σκούπα είναι έτοιμη για απόλυτη χρήση και απόλυτη εμπειρία μέσα στο σπιτικό σου. Η βάση 3 σε 1 βέβαια είναι πάρα πολύ πρακτική, αφού κρατά τη σκούπα και όλα τα αξεσουάρ οργανωμένα στο χώρο σου. Εγώ, ας πούμε, που έχω boundary, γιατί είμαι έτσι και λίγο ψιλοκατάλαβες, απ' τακτοποιημένα, ωραία, δεν πιάνει τίποτα. Ρε, ούτε καλώδια από εδώ, ούτε τίποτα. Μια χαρά. Για τους ψυχαναγκαστικούς δηλαδή, εδώ. Αυτή η σκούπα είναι μια χαρά. Η μπαταρία του είναι 25,9 V που μου έδωσε περίπου 44 με 45 λεπτά συνεχόμενης χρήσης με μία φόρτιση. Ο χρόνος είναι υπεραρκετός για να καθαρίσω όχι μόνο το σπίτι των 130 τετραγωνικών μέτρων, αλλά και την Giant του Γιάνγκου Δράκου. Η σκούπα βέβαια φορτίζει μόνη της στη βάση αυτόνομα και δεν χρειάζεται να κάνεις κάποιες άλλες συνδέσεις πέραν του να έχεις μία μπρίζα κοντά, ούτως ώστε να πάει η απόλυξη του ρεύματος εκεί όπως πρέπει. Συμπέρασμα. Αξίζει η αγορά της Freakan Boxer? Με κέρδισε κατά ένα 90%. Είναι ιδανική για πολύ άσχολους ανθρώπους. Δηλαδή, για όσους θέλουν να κάνουν 2 σε 1 πράγματα. Σκουπίζει, σουγκαρίζει ταυτόχρονα. Η μαμά, ας πούμε, που πέφτει, ας είμαστε ρεαλιστές, όλο το βάρος του νοικοκυριού επάνω της, θέλει να ξεκουράζεται. Οπότε της το παίρνει ο σύζυγος, μια χαρά την ξεκουράζει. 2 σε 1. Μη σκουπίζει και σφουγγαρίζει. Επίσης, με εξέπληξε πάρα πολύ γιατί εκ πρώτης τη βλέπεις και λες: όπα, αυτή θα ζυγίζει κανένα 10 κιλο. Το έχουν ζυγίσει τόσο ωραία, είναι εύκολη στη χρήση, ελαφριά, δεν με κούρασε καθόλου. Ιδανική πραγματικά για κάθε επιφάνεια και ειδικότερα ο αυτοκαθαρισμός, δεν λερώνομαι καθόλου δηλαδή, την κάνουν την ιδανική επιλογή, ούτως ώστε ένα μέσο νοικοκυριό να κάνει εύκολα και άνετα τη δουλειά του. Τι δεν μ' άρεσε? Θα με πείτε υπερβολικό, αλλά έτσι για βελτίωση για την Gen 2. Γιατί όχι? Ίσως να μετατρέπεται και σαν σκουπάκι χειρός. Αν ψάχνεις μια κορυφαία σκούπα stick που να κάνει τη ζωή σου πιο εύκολη, είναι μια εξαιρετική επιλογή. Μπορείς να τη βρεις στο Scrooge μαζί με περισσότερες πληροφορίες και κριτικές χρηστών. Είμαι ο Freakan Boxer, μέχρι το επόμενο. Γεια και χαρά!